Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου. Ειρήνη πάση. Εκ του κατά Ιωάννην Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Το καιρό εκείνο εφανέρωσεν αυτόν ο Ιησούς εις μαθητές αυτού εγκερθείς εκ νεκρών και λέγει το Σίμωνι Πέτρο, Σίμων Ιωνά, αγαπάς με πλέον τούτον? Λέγει αυτό, ναι Κύριε, σύ είδας ότι φιλώσαι. Λέγει αυτό, βόσκε τα ρία μου. Λέγει αυτό πάλι δεύτερον, Σίμων Ιωνά, αγαπάς με. Λέγει αυτό, ναι Κύριε, σύ είδας ότι φιλώσαι. Λέγει αυτό, ήμενε τα πρόβατά μου. Λέγει αυτό το τρίτον, Σίμων Ιωνά, φιλείς με. Ελυπήθη ο Πέτρος ότι είπεν αυτό το τρίτον, φιλείς με, και είπεν αυτό, Κύριε, σοι πάντα είδας, σοι γιδώσκεις ότι φίλωσε. Λέγει αυτό Ιησούς, βόσκε τα πρόβατά μου. Αμήν, αμήν λέγω σοι, ότε εις νεότερος εζώνιες σε αυτόν και περιεπάτης όπου ήθελες, όταν δε γυράσεις εκτενείς τας χειράς σου και άλλος σε ζώσει και ήσει όπου θέλεις. Τούτο δε είπε σημαίνον βίο θανάτο δοξάσει τον Θεό και του